Συμβαίνουν πράγματα γύρω μας που όσο και να θες δεν μπορείς, αναγκάζεσαι να τα σχολιάσεις. Δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα. Κι εγώ ήμασταν απάνω στη φυλή, χαμός, κάπνα, κουκουνάρια, δέντρα, σπίτια, αυτοκίνητα, χαμός, και ερχόντουσαν απάνω και βγάζανε selfie, φωτογραφιζόντουσαν, κάνανε κοινωνικές σχέσεις και εμείς και εγώ ήμασταν. Δεν λέω, φέρανε και κάτι. Κάνα μπουκάλι νερό, κάτι να φάνε εκεί οι πυροσβέστες, οι άλλοι, οι εθελοντές, αλλά κάθεσαι και μου βγάζει selfie τώρα. Α, κοίταξε αυτόν εδώ πέρα, ζενετός λέει, είναι και δήμαρχος αυτός τώρα εδώ. Ερχότανε απάνω και τράβαγε selfie και καλά τις τράβηξες, εντάξει, να δεις κάτι. Τι τις βάζεις στο site σου τώρα και θέλει να κάνεις διαφήμιση, σε ευχαριστούμε, εντάξει. Έχεις εδώ τα παιδάκια σου, έχεις τις πλατείες, να και ο μπάτσος εκεί που έχεις βγάλει τις φωτογραφίες, εντάξει, τι θες και βάζεις τις φωτογραφίες απάνω με τα καμένα μπροστά. Έχεις έρθει με τα καλά σου ρούχα απάνω, δεν φοράς μάσκα, ποιος σε άφησε να περάσει έτσι 70 χρόνων άνθρωπος, να πούμε. Τι κάνεις εκεί με τα καλά σου ρούχα, αυτό δεν ταιριάζει τώρα με το κοινωνικό έργο. Έχει πιάσει τη γίδα, τα κέρατα, η γίδα είναι δεμένη, τι την τραβάει, τι κάνει το μονομάχο κάνει, τι κάνει με τα κοτόπουλα παρακάτω μπροστά στην υδροφόρα. Εντάξει, ευχαριστούμε, αλλά δεν χρειαζόταν να βγάλεις φωτογραφίες και τις βάζεις και στο ίντερνετ τώρα. Τι πράγματα είναι αυτά. Γι' αυτό μια στοιχειώδη ευγένεια, ρε παιδιά. Δεν μπορούσε να έρθει μόνη της η υδροφόρα με τον υπάλληλο ή με τους υπάλληλους εκεί πέρα του Δήμου. Ευχαριστούμε καταρχάς. Εντάξει, τι ήρθες να κάνεις? Αν είναι δυνατόν αυτά τα πράγματα.